Πηγαίνω και αφού αλλάζω με τη σερβιέτα στο χέρι, αντιλαμβάνομαι ότι δεν έχει κάδο. Παρένθεση, σε κάποιες χώρες του εξωτερικού το κολόχαρτο το πετάνε μέσα στην τουαλέτα. Γι' αυτό βουλώνουν συνέχεια σωλήνες. Γιατί να γίνεται αυτό? Όντως δεν μπορεί να βουλώσει. Τι διαφορετικό έχουν Παιδιά, οι η τουαλέτες λύση στο είναι εξωτερικό? μία. Ποποβρισάκι. Σου πλένει το κολαρίνι σου και είσαι πάντα καθαρός. Πάλι μη σκοπιστείς. Ποποβρισάκι ξανά. Μα όχι, Γιώργο, θα είναι μετά γλιτσερό πίσω. Ποποβρισάκι. Το δικό σου είναι γλιτσερό, το δικό μου δεν είναι. Το δικό μου είναι σαν το φεγγάρι, γυαλίζει. Εδώ θα μάθετε πολλές ανατριχιαστικές λεπτομέρειες, εντάξει. Άνθη, το δικό σου πώς είναι. Στα επόμενα επεισόδια θα μάθουμε και τις ανθείς πώς είναι. Είστε πολλά υποσχόμενοι οι Belmonts. The Belmonts. The Belmonts. Εγώ με τη σερβιέτα στο χέρι, κλειστή προφανώς. Αν ήταν και ανοιχτή, εκεί θα τα βλέπα όλα. Και του Είπαμε. κάνει ένα σπλάτ μέσα στα μούτρα, δεν φαντάζεσαι. Ανοίγει την πόρτα, του λέει έλα εδώ. Του λέει πάρ' το. Βγαίνω από το μπάνιο και του λέω να μου δώσει μια σακούλα για να την πετάξω. Γελάει, με πλησιάζει και μου λέει: έλα, δώστη, θα την πετάξω εγώ. Κοκάλωσα και λέω: αποκλείεται. Ξαφνικά η κατάσταση πήγε από το με κάνει να νιώθω λίγο πιο χαλαρή μετά από αυτό που έγινε στο τέρμα ανώμαλο. Ναι. Και μην ακούσω, όχι, εντάξει, μπορεί να ήταν καλό. Δεν ήταν καλό, ότι πα φαίνεται ότι είναι ανώμαλο. Φέρε μου τη σερβιέτα σου να την πετάξω εγώ.